Έχουμε να παρακολουθήσουμε το μάτς Καμπανιακού Εθνικού Αστέρα και έχουμε κοντά μας τον προπονητή του Εθνικού Αστέρα. Πείτε μας δύο λόγια για το μάτς. Καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω τους οργανωτές για αυτό το πολύ ωραίο τουρνουά που έχουν φτιάξει. Εμείς πάμε για δύο αποτελέσματα αυτή τη στιγμή, και για ισοπαλία και για νίκη, που θα μας πάει και στην επόμενη φάση. Άσχετα άμα δεν έχουμε κάνει νίκη ακόμα, θα τους πω εγώ να περάσουμε στην επόμενη φάση. Και θα πιέσουμε τον αντίπαλο και θα παίξουμε άκρως επιθετικά. Μάλιστα. Και θα βοηθήσω και εγώ γιατί θα είμαι και διαιτητής. Ευχαριστούμε πολύ. Κοντά μας και ο γυμναστής του Εθνικού Αστέρα. Κάνει εδώ το ζέσταμα της ομάδος. Νέα προσθήκη. Έχετε να μας πείτε κάτι, κύριε γυμναστά? Είμαι ενθουσιασμένος που δουλεύω μαζί με τον coach Burger και τους παίχτες του. Ναι. Πιστεύω σε ένα καλό αποτέλεσμα γιατί οι παίχτες θα αποδώσουν τα μέγιστα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό παιχνίδι να έχουμε. Και έχουμε κοντά μας και τον προπονητή του Καμπανιακού, τον κύριο Χάρη Σαβαΐδη, εδώ με τον βοηθό του. Τι θα κάνει? Δυο λόγια για το παιχνίδι. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Τελευταίο παιχνίδι εδώ στην εκπληκτική αυτή διοργάνωση. Νομίζω και το πιο δύσκολο, απέναντι σε μια πάρα πολύ καλή ομάδα που δουλεύει πολύ σωστά και μεθοδευμένα, και εμείς με τη σειρά μας θα προσπαθήσουμε να δώσουμε τον καλύτερό μας σε αυτό για να έχουμε ένα πολύ ωραίο παιχνίδι, να χαρούν τα παιδιά και να το απολαύσουν όσοι ήρθαν να δουν τον αγώνα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλό πάρα παιχνίδι πολύ. να έχετε. Καλό παιχνίδι. Και ναι, κυρίες και κύριοι, αυτό θα πει Ευγενής Άμυλα. Εδώ οι προπονητές πριν από το παιχνίδι, τα λένε. Καθαρά θέλω τα μαρκαρίσματά σας. Δεν μιλάμε μεταξύ σας, δεν μιλάτε με τον διαιτητή. Επαγγελματίας, εντάξει. Λοιπόν, θα παίξουμε και τα offside, να ξέρετε. Όχι τα πολύ, τα 2-3 μέτρα, φίλους μου, χρώμα σου, θα δίνεις. Εντάξει, κάτι δύο γραμμές. Παλαμάκια. Δώστε. Μπράβο! Λίγο να παίξω πιο γρήγορα, έχεις πάρει ωραία υποδοχή κατεύθυνση να αλλάξεις την μία ρεσί. Και ενώ το μάτς βρίσκεται σε εξέλιξη, έχουμε κοντά μας τον προπονητή του Καμπανιακού. Καλά, μείνει ψηλά, πάρουμε την μπάλα. Για πες μας, coach, πώς το βλέπεις το μάτς? Εξελίσσεται καλά? Ξεκίνησε πολύ ωραία, οι δύο ομάδες προσπαθούν να παίξουν Ναι, πολύ ωραίο μπάλα, ποδόσφαιρο, αυτό είναι πολύ βεβαίως. σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικό. Εδώ. Και εδώ έχουμε τον γυμναστή της ομάδος του Εθνικού Αστέρα. Πώς το βλέπετε το μάτς, εξελίσσεται καλά? Το μάτς εξελίσσεται πολύ ωραία. Τα παιδιά έχουν μπει μέσα ήρεμα, συγκεντρωμένα. Παρόλη τη διαφορά σωματοδομής, ευελπιστούμε ότι θα δούμε ένα καλό παιχνίδι και εν τέλει θα καταλήξουμε σε νίκη της ομάδας μας. Εδώ ο σκάουτινγκ από την Ιγομενίτσα, κύριος Στάσος Τσόνης. Πώς το βλέπετε το μάτς? Βλέπω πολύ ταλέντο, υπάρχει πολύ ταλέντο στη Θεσσαλονίκη. Ξεχωρίζετε κάποιον ποδοσφαιριστή? Ναι, ξεχωρίζω πάρα πολύ, αλλά ειδικά τα παιδιά του Εθνικού Αστέρα μου έχουν εντυπωσιάσει, γιατί παρόλο που είναι... Μια πολύ μεγάλη χαμένη ευκαιρία από την ομάδα του Καμπανιακού, μόλις είδαμε. Ναι, συνεχίστε. Πολύ καλά στο γήπεδο και φαίνεται ότι ο κύριος Μπουργέλης έχει κάνει καλή δουλειά μαζί με τον κύριο εδώ δίπλα. Τέλεια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο καλύτερος όμως, να πω, να συνεχίσω. Όχι. Βλέπω έχεις και πολύ λαό που είναι με την ομάδα σου, έτσι. Family team, Καμπανιακός family team. Κοντά ήταν. Πειράζει, το άλλο. Coach, θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Παρακαλώ. Είδες κάτι που ξεχώρισε στην αντίπαλη ομάδα? Στην αντίπαλη ομάδα. Μ' αρέσει που ξεκινάει το παιχνίδι της από πίσω, στρωτά, παρότι σωματικά είναι μικρότερα τα παιδιά και υπερέχουμε εμείς, αυτό δεν τους φτωεί και προσπαθούν να παίξουν ένα ορθολογικό ποδόσφαιρο με τους σωστούς τρόπους του αθλήματος.
είναι πολύ ενθαρρυντικό αυτό να βλέπουμε τέτοιες ομάδες και τέτοιες ακαδημίες. Μπράβο. Πολύ ωραίο παιχνίδι και βλέπουμε χειροκροτήματα και πολύ ωραίες ενέργειες και από τις δύο ομάδες να χειροκροτούνται. Θέλουμε αθλητισμός να είναι πολιτισμός. Μπράβο, coach. Coach, ενώ το μάτς εξελίσσεται, ένα πολύ όμορφο παιχνίδι με τις δύο ομάδες να είναι πολύ κοντά στο σκορ. Μικρή σημασία βέβαια αυτό, αλλά πες μας τι έχεις ξεχωρίσει από την αντίπαλη ομάδα. Η ομάδα μόλις σκόρανε το τρίτο της γκολ. Μ' αρέσει πάρα πολύ που προσπαθεί να παίξει ποδόσφαιρο. Αυτό μας αρέσει γιατί είμαστε στην ίδια νοοτροπία σαν ομάδα και εμείς. Προσπαθούμε να παίξουμε από πίσω, προσπαθούμε να παίξουμε ωραίο ποδόσφαιρο. Και το βλέπουμε αυτό σε αυτήν την ομάδα. Βγάζει πολλούς αυτοματισμούς και φαίνεται ότι η ομάδα είναι δουλεμένη και χαιρόμαστε γι' αυτό. Και ένας άνθρωπος του ποδοσφαίρου που παρακολουθεί αυτή τη στιγμή το παιχνίδι, ο κύριος Μάντζαρας Βασίλης, ιδρυτής και προπονητής της Ακαδημίας Τζόγκα Μπονίτο που εδρεύει στην Αριδαία, σε έναν υπέροχο χώρο. Κύριε Βασίλη, πώς βλέπετε το παιχνίδι? Πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Δεν βοηθάει το γήπεδο βέβαια να παιχτεί καλό ποδόσφαιρο, αλλά οι πιτσιρικάδες θα δίνουν όλα. Χαίρομαι για αυτό που βλέπω. Γεράνα είναι τα παιδιά. Χρειαζόμαστε τέτοιες δράσεις. Τι άλλο να σας πω, κύριε Δημήτρη, νιώθω πολύ τυχερός που βρίσκομαι εδώ. Επίσης να ενημερώσουμε τον κόσμο, γιατί ο κύριος Βασίλης κάνει μια πάρα πολύ σπουδαία δράση. Έχει γράψει το δικό του ποδοσφαιρικό παραμύθι. Θέλετε να μας πείτε λίγα λόγια γι' αυτό? Ναι, έχω γράψει ένα παιδικό παραμυθάκι το οποίο λέγεται «Η Πεκταρά, παίζουμε καμιά πασίτσα». Είναι ένα παιδικό παραμύθι το οποίο δημιουργήθηκε μόνο για να προσφέρει. Όλοι οι συντελεστές δεν έχουν πάρει χρήματα για αυτή τη δράση και όλα τα έσοδα από τις πωλήσεις αυτού του βιβλίου έχουν δοθεί για καλό σκοπό. Ενδεικτικά αναφέρω τη βοήθεια στο ΚΔΑΠ Μέα Ηλιαχτίδα στην Αριδαία, το Σύλλογο Καρκινοπαθών Δέσης και Περιχώρων, το ΚΔΑΠ Μέα στην Αλεξάνδρεια και τα λοιπά. Πού μπορούμε να το βρούμε είτε να το παρακολουθήσουμε, υπάρχει κάπου στο διαδίκτυο? Όχι, δυστυχώς αυτή τη στιγμή υπάρχει μόνο σε 2 βιβλιοπωλεία στην Αριδαία, αλλά όποιος θέλει μπορεί να επικοινωνήσει μαζί μου στα στοιχεία που θα του δώσω αργότερα. Ωραία. Υπάρχει κάποιος τρόπος στο YouTube να το δούμε? Στο YouTube, ναι, πληκτρολογώντας τον τίτλο του παραμυθιού, μπαίνει στο κανάλι μου, πληκτρολογία «Η Πεκταρά, παίζουμε καμιά πασίτσα» και το ακούει, βλέποντάς το κιόλας. Έχει διάρκεια κοντά στα 10 λεπτά, είναι πολύ ευχάριστο. Είναι ένα μικρό παραμυθάκι για τη δύναμη της φιλίας, της αυτοβελτίωσης, για μικρά και μεγάλα παιδιά. Εγώ σας ευχαριστώ για τον χρόνο σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εδώ για να μπουν τα παιδιά μετά την ανάπαυλα. Ο coach προετοιμάζει την ομάδα σωστά. Ενθαρρύνει την ομάδα του για την έναρξη του δευτέρου ημιχρόνου. Δεν θα ξαναπαίξεις ποτέ, ποτέ, ποτέ. Coach, ένα σχόλιο για το παιχνίδι. Η καλύτερη ομάδα που πέρασε από εδώ μέσα. Η πιο ποιοτική. Μακάρι όλα τα παιχνίδια να είναι σαν αυτό. Καλασαρίδης. Coach, εσύ ένα σχόλιο για το παιχνίδι. Εντάξει, το παιχνίδι παίζαμε την πλάση στον τοίχο, θέλαμε μόνο ένα αποτέλεσμα. Θεωρώ τα παιδιά κάνανε μια πολύ καλή προσπάθεια. Ευνηδιαστήκαμε πάρα πολύ από το πρώτο ημίχρονο. Από μια δουλεμένη ομάδα, συγχαρητήρια και στον προπονητή, τον οποίο την κάνει να γνωρίζω. Να πω κάτι. Εγώ θα πω εσύ. Ναι. Θέλετε να έρθετε λίγο κοντά. Ναι. Καλασαρίδης. Στο τέλος πάντα τι είναι αυτό που κερδίζει? Αυτοί που παίρνουν στους πόντους. Τι, ψέματα πούμε το ποδόσφαιρο. Αυτά θέλει. Όχι. Real based learning. Αυτό ήταν ένα πολύ όμορφο παιχνίδι ανάμεσα στον Καμπανιακό και τον Εθνικό Αστέρα. Σας ευχαριστούμε πολύ για τις όμορφες στιγμές που μας χαρίσατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.